Φίλοι μου, καλώς ήρθατε στο βουνό των 7 χρωμάτων. Σε αυτό το επεισόδιο θα σας δείξουμε πώς μπορείτε να ανέβετε στην κορυφή αυτού του βουνού, το οποίο βρίσκεται σχεδόν στο ίδιο ύψος με την κατασκηνωτική βάση του Everest. Ελάτε μαζί μας. Περίπου 100 χιλιόμετρα νοτιοανατολικά του Κούσκου του Περού υπάρχει ένα βουνό που μοιάζει με ουράνιο τόξο. Το βουνό των 7 χρωμάτων βρίσκεται 5.200 μέτρα πάνω από την επιφάνεια της θάλασσας και το όνομά του είναι Βινίνκουνα. Καλώς ήρθατε, παιδιά. Σήμερα θα ανέβουμε στο βουνό των 7 χρωμάτων και ξεκινάμε με το group μας. Εδώ έχουμε μπατόν για να μας ξεχωρίζουν ουσιαστικά από τα άλλα group και στην αρχή του tour ξεκινάμε επιλέγοντας αν θέλουμε να ανέβουμε με άλογο. Εμείς φυσικά θα ανέβουμε με τα πόδια. Αυτή η υπηρεσία κοστίζει 90 σόλ το πήγαινε έλα ή αλλιώς 60 σόλ μόνο για να πας. Υπάρχει δυνατότητα για ενοικίαση αλόγου σε οποιοδήποτε σημείο της διαδρομής. Simplemente lo vamos a usar de esta manera. Aplaudimos 3 veces y damos con fuerza. 2 veces. Y nos pasamos a la frente, mis amigos. Esto nos va a ayudar a aclimatarnos, ¿ya? Por favor, señorita. Gracias, mis amigos. Gracias, gracias. Ok, mis amigos, les había explicado, la hoja de coca se usa de esta manera. Cogemos una cierta cantidad, lo metemos al lado derecho de nuestra boca, ¿ya? Y eso durante los 30 minutos que llevamos a tenerlo, después vamos a tener un subo y eso nos los pasamos al estómago. Vamos a crear una energía natural alrededor de nuestros estómagos. De esa manera vamos a tener un poco de energía para poder efectuar la caminata. Ok, mis amigos, por favor. Permítame, por favor, señores. Hola, Rob, ¿cómo están? Λοιπόν, παιδιά, έχουμε ξεκινήσει. Έχουμε φύλλα κόκα στο στόμα μας αυτή τη στιγμή. Είναι ίδια. Δεν είναι και ό,τι πιο νόστιμο, αλλά έτσι όπως το μασάμε στην πορεία, ο οδηγός μας είπε ότι περίπου στη μισή ώρα τα υγρά τους θα φτάσουν στο στομάχι μας και θα μας δώσουν ενέργεια για να φτάσουμε στην κορυφή του βουνού. Μυρίσαμε και Agua Flor, το οποίο είναι ένα υγρό που το βάζεις στα χέρια σου, το μυρίζεις 3 φορές, το βάζεις στο μέτωπο, το τρίβεις και σε βοηθάει να προσαρμοστείς το υψόμετρο πολύ καλύτερα. Το tour κόστισε 80 σόλ το άτομο και χρειάστηκαν άλλα 25 σόλ για να μας επιτραπεί η είσοδο στο βουνό. Πίσω μας βλέπουμε έχει χιονίσει. Ένα πάρα πολύ όμορφο τοπίο, μας περιμένει να το εξερευνήσουμε. Και ταυτόχρονα βλέπουμε και ένα αλπάκα που φοράει γυαλιά. Απίστευτο. Εδώ στη διαδρομή έχουμε, παιδιά, και άτομα που προφανώς έχουν φέρει τα λάμα τους, όχι, αλπάκα στην προκειμένη, και θέλουν να τους πληρώσεις για να βγάλεις φωτογραφία με το αλπάκα να φοράει γυαλιά λίγο. Η απόσταση για να φτάσουμε στην κορυφή είναι περίπου 5 χιλιόμετρα και το μονοπάτι είναι σχετικά εύκολο. Η μόνη δυσκολία ήταν το μεγάλο υψόμετρο που μας έκανε να λαχανιάζουμε λίγο πιο εύκολα. Να πούμε 2 πράγματα. Πρώτον, σκάσαμε. Ναι, έχει πολύ ζέστη. Είμαστε με φανελάκι, αλλά φυσάει κιόλας ένα κρύο αέρα, οπότε... Βλέπουμε και τα χιόνια εδώ δίπλα. Εκεί. Άρα είναι λίγο περίεργη η κατάσταση. Το δεύτερο, να μου δέψει τι θέλεις να πεις. Ναι. Βάζω σπραγγίδες στα πασαπόρτες. Περνάμε, παιδιά, και έχει κάτι υπαλλήλους που τους δίνεις το διαβατήριό σου και τους σφαγίζουν. Για να θυμάσαι ότι ήρθες εδώ στο βουνό των 7 χρωμάτων. Λες και δεν το θυμόμαστε αλλιώς. Το άλλο που θέλω να πω είναι ότι τώρα έχω αρχίσει να δυσκολεύομαι να ανασάνω. Είμαστε κοντά στα 5.000 μέτρα. Είμαστε λίγο κάτω, 4.800 μάλλον. Εδώ αρχίζει και ζορίζει το πράγμα. Μάλλον είναι που πάμε γρήγορα, εσύ. Το πήγαμε και λίγο γρήγορα. Εντάξει, συνεχίζουμε, πάμε γερά. Και εδώ βλέπουμε στο βάθος ήδη το μονοπάτι φαίνεται, ανεβαίνει στο βουνό και φτάνει στην κορυφή εκεί αριστερά. Εκεί κατευθυνόμαστε. Πάμε να δούμε τα 7 χρώματα. Δεν ξέρουμε ποια είναι τα 7 χρώματα. Θέλετε να μαντέψετε? Γράψτε στα σχόλια. Λοιπόν, γράψτε μας ένα σχολιάκι και ο τυχερός που θα βρει τα 7 χρώματα σωστά, πριν όμως δει το βίντεο, δεν θέλω κλεψιές, θα κερδίσει ένα δωρεάν καπέλο. Πείτε μας στα σχόλια, παιδιά, ποια πιστεύετε ότι θα είναι τα 7 χρώματα. Εγώ μαντεύω ότι θα είναι κόκκινο, καφέ
πορτοκαλί, πράσινο, κίτρινο, γκρι και μαύρο. Μαζί μαντεύσαμε. Πείτε μας εσείς. Λοιπόν, στο βάθος εδώ κάτω στην κοιλάδα βλέπω και μια σκηνή. Το οποίο σημαίνει ότι μάλλον κάποιος τρελός κατασκήνωσε εδώ πάνω. Ή μάλλον εκεί κάτω. Δεν επιτρέπεται να πούμε, αλλά εντάξει. Δεν πειράζει τώρα, εντάξει. Ανεβαίνοντας στο βουνό, είδαμε και άλλους ταξιδιώτες να επιλέγουν να πάρουν το άλογο σε διάφορα σημεία του μονοπατιού. Εδώ βλέπουμε ότι οι υπάλληλοι τρέχουν κάτω με τα άλογα για να τσιμπήσουν και άλλους πελάτες που τα έχουν φτύσει στην ανηφόρα. Το αστείο είναι ότι αυτοί πραγματικά τρέχουν ή μάλλον ανεβοκατεβαίνουν όλη μέρα, οι υπάλληλοι αυτοί, κουβαλώντας ή μάλλον τραβώντας το άλογο. Ενώ πάνω είναι ένας τουρίστας. Έχουν συνηθίσει αυτοί, εντάξει, δεν έχουν πρόβλημα. Το μονοπάτι ξεκινά περίπου στα 4.300 μέτρα και ανεβαίνει λίγο πάνω από τα 5.000 μέτρα. Εδώ βλέπουμε ότι έχει τουαλέτες, έχει φαγητά, παιδιά, έχει ουσιαστικά στάσεις, να το πούμε έτσι, άμα δεν αντέξετε. Πουλάνε καραμέλες με κόκα. Εδώ η ανηφόρα γίνεται λίγο πιο απότομη, οπότε θα το πάμε λίγο πιο σιγά. Ναι, είναι ο ήρωας του βουνού. Κουβαλάει, κουβαλάει, κουβαλάει. Κανονικά δεν πρέπει να το πληρώνουν. Ναι, Όχι με φαΐ, με λεφτά. τι να αφήσει. Εδώ είμαστε στον τερματικό σταθμό των αλόγων. Δηλαδή από εδώ και πέρα δεν μπορείτε να χρησιμοποιήσετε πια το άλογο, πρέπει να πάρετε με πόδια. Πάμε τώρα για το τελικό σμπρόξιμο. Πήγαμε. Πήγαμε! Και εδώ φτάνουμε σε ένα μέρος όπου έχουμε μία επιλογή, ή μάλλον δύο επιλογές. Είτε να συνεχίσουμε ίσια, κρατώντας αυτά τα σκοινιά και ανεβαίνοντας κάθετα ίσια, είτε να πάμε αριστερά και μετά δεξιά, σε μορφή zigzag. Εγώ να πάρουμε τα σκοινιά. Ναι, Ποιος είναι αυτό εγώ? θα κάνουμε. Από εκεί, παιδιά, είναι η άλλη μεριά. Μπορείτε να ανέβετε τα σκαλιά. Αλλιώς από εδώ κάθετα. Κρατάμε τα σκοινιά και ανεβαίνουμε. Φτάνουμε λοιπόν στα 7 χρώματα. Δείτε, παιδιά, τι όμορφη θέα. Υπέροχη. Εδώ το βουνό έχει πολλά χρώματα. Βλέπουμε πολλές αναλλαγές μεταξύ πράσινου, κόκκινου, καφέ. Εδώ βρισκόμαστε στα 5.000 μέτρα και η θέα είναι τέλεια. Είναι φοβερή, παιδιά. Εδώ είναι που έρχονται τα παιδιά για να βγάλουν τη φωτογραφία τους όταν φτάνουν στην κορυφή. Όποιος φτάσει λοιπόν κάνει ουρά. Εδώ βλέπετε υπάρχει μια ουρά πίσω μας. Περιμένετε στην ουρά. Δεν μπορώ να μιλήσω, έχει πολύ κρύο. Έχει πάρα πολύ κρύο, έχει δαγωνιά. Ταυτόχρονα όμως έχει και ήλιο και συνδυάζεται πολύ περίεργα. Αλλά όπως και να έχει, εδώ είναι η κλασική φωτογραφία που βγάζει ο κόσμος πίσω μας. Και από την άλλη έχουμε στα 5.036 μέτρα μια άλλη κορυφή πιο ψηλά. Ακριβώς, εκεί ουσιαστικά ανεβαίνεις για να δεις καλύτερα όλη τη θέα όλης της κοιλάδας, εδώ όλης της πεδιάδας. Ενώ εδώ που βρισκόμαστε είναι η πρώτη στάση για να βγάλεις τη φωτογραφία εδώ του Rainbow Mountain. Να πούμε ότι πριν από μία εβδομάδα απαγορεύτηκε η χρήση του drone, αλλά θα δούμε αν μπορούμε να το λειτουργήσουμε. Τελικά όμως πώς δημιουργήθηκαν τα χρώματα αυτού του φανταστικού βουνού που μοιάζει με ουράνιο τόξο? Προέκυψαν λόγω της διάβρωσης των ορυκτών στο εσωτερικό του βουνού, λόγω της ηφαιστειακής δραστηριότητας και μερικών τεκτονικών μετατοπίσεων των πλακών Νάσκα. Αυτό προκάλεσε σημαντικό ηφαιστειακό φαινόμενο και την εισαγωγή σπάνιας και ποικίλης ορυκτολογίας στα βουνά των Άνδεων. Διαφορετικά στρώματα ειζηματογενών πετρωμάτων όπως ψαμίτης, αλίτης, χαλίκι, άργυλος και άλλα ορυκτά συμπιέστηκαν το ένα πάνω από το άλλο για να σχηματίσουν διαφορετικά στρώματα. Wow! Wow. Φοβερή θέα. Εδώ βλέπουμε τις 1000 αποχρώσεις, όχι τις 7. Έχει πάρα πολύ κρύο. Ναι. Λογικό που βρισκόμαστε στα 5.000 μέτρα. Ναι, αφού έχει χιόνια εκεί απέναντι. Αλλά ταυτόχρονα είναι μια τέλεια εμπειρία. Φοβερό. Και εκεί κάτω έχει ένα χέρι Έχει ένα χέρι. που κάθεσε πάνω, δεν είναι τεράστιο χέρι, έχει πάνω του για να δεις φωτογραφία. Το βουνό των 7 χρωμάτων δέχεται περίπου 1.000 τουρίστες την ημέρα. Μερικές φορές, ωστόσο, μπορεί να μοιραστείτε το βουνό με έως και 4.000 άτομα, καθώς το μέρος έχει γίνει πολύ δημοφιλές τα τελευταία χρόνια. Φυσικά και δεν χάσαμε την ευκαιρία να κάνουμε ένα ακροβατικό στο υψηλότερο υψόμετρο που έχουμε βρεθεί.
Για πολλά χρόνια το βουνό και όλα του τα χρώματα ήταν κρυμμένα κάτω από το χιόνι και το πάγωμα των παγετώνων στα βουνά του Περού. Μόνο τα τελευταία χρόνια έχουν γίνει πιο σαφείς και ως εκ τούτου πιο δημοφιλείς στους τουρίστες. Μένουν λίγα μέτρα για την κορυφή. Μην εγκαταλείπετε ποτέ, παιδιά. Για φτάσαμε στην κορυφή, 5.036 μέτρα ακριβώς, και πίσω μας έχουμε το περίφημο βουνό των 7 χρωμάτων. Είναι ένα απίστευτο συναίσθημα. Από τη μία μεριά έχουμε τα αρχαία βουνά των Ίνκας, όπου έχουμε ιεροτελεστίες που έχουν ταφεί νεκροί αυτοκράτορες στην κορυφή του βουνού. Αυτός ο χώρος είναι ιερός χώρος για τους Ίνκας. Αυτό το τμήμα χωρίστηκε από το υπόλοιπο λόγω των κινήσεων των τεκτονικών πλακών και άλλων φαινομένων, και ξαφνικά βρισκόμαστε εδώ σε ένα τμήμα αυτού του βουνού εκεί, το οποίο πλέον εδώ το τμήμα είναι πολύχρωμο λόγω διάφορων καιρικών συνθηκών που έχουν επικρατήσει. Φοβερά πράγματα, παιδιά. Έχει πάρα πολύ άνεμο εδώ πέρα, έχει πολύ κρύο και έχει κάτι πουλιά που πετάνε και είναι πάρα πολύ όμορφα. Τα βλέπετε? Είναι σαν κοτόπουλο με αετό. Λοιπόν, παιδιά, το επεισόδιο αυτό τελειώνει εδώ, γιατί μας φωνάζουν κάτω, πρέπει να φύγουμε να προλάβουμε το λεωφορείο. Εσείς όμως πρέπει να έρθετε, και αν σας άρεσε τόσο πολύ ώστε να έρθετε, πατήστε και ένα like, αφήστε ένα σχόλιο και εγγραφείτε στο κανάλι μας. Πολλά φιλιά από Περού, παιδιά. Αντίο. Πάμε λοιπόν να δούμε τι ξοδέψαμε συνολικά για αυτό το tour. 85 επί 2 για το tour και 25 επί 2 για την είσοδο στο βουνό μας κάνει 220 σολ. Αν το διαιρέσουμε δια 2 μας κάνει 110 σολ, δηλαδή περίπου 26 ευρώ το άτομο. Να πούμε ότι μέσα στην τιμή συμπεριλαμβάνεται η μεταφορά, καθώς και ένα πλουσιοπάροχο πρωινό. Γυρνώντας από το βουνό, κάναμε μια τελευταία στάση όπου μας πρόσφεραν και μεσημεριανό, το οποίο επίσης συμπεριλαμβάνεται στην τιμή. Yo no fumo. Αν το κάνεις λίγο πιο πέρα, πιο ήσυχα, έτσι μην έχει κόσμο κλπ, δεν υπάρχει πρόβλημα. Αλλά αν το κάνεις κοντά σε ντόπιους, μπορεί να αρχίσουν να πετάνε πέτρες στον drone. Αυτό είπε. Βρίσκεται σχεδόν στο ίδιο ύψος με τη βάση του Everest. Με την κατασκηνωτική βάση του Everest. Εντάξει. Μην ξεχάσετε να δείτε το προηγούμενο επεισόδιο στην Ιερή Κοιλάδα των Ίνκας, καθώς και το επόμενο στο Μάτσου Πίτσου. Τα λέμε την επόμενη φορά.